ξεκολλιάζεις για πλάκα? Όχι, άμα είναι φτιαγμένο όχι. Στα χιλιόμετρα που είμαστε πολύ δύσκολα. Έλα ρε μαλάκα, αποκλείεται. Δεν έχει ανοίξει ακόμα. Έτσι. Άρα εδώ πόσο γρήγορος είναι. Μαλάκα. Από δεξιά φεύγεις, Ναι. Το ξεκολλιάζεις, Στα μετά τα 200 είναι πολύ γρήγορο. Έλα ρε, το ξεκολλιάζεις. Σαν τις φλάξεις που ξέγανε. Κοίτα, βγάζει κάπνα πίσω, Ναι. Έλα, έχει φάει πίπα. Στην αρχή άνοιγε όμως καλά, Ναι. Σου λέω έχω βρει και πιο γρήγορα. Πώς πάρε η stop? Stop. Αφήσει είναι, ναι. Πάνω, Το στο